Φτάσαμε. Και βράδυ. Και βράδυ λέω. Όχι, δεν είναι τίποτα. Πολύ μαυρίλα. Ρε, μην το ξαναπιάσουνε για τέτοιο, για πρεμιέρα. Κι άλλο ρε. Καινούριο. Πού είναι? Hi. Πήγε πάνω τι είναι, καφετεριά. Αυτός εδώ. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Κάτσε γιατί οι άλλοι έχουν μείνει πίσω. Hi. Καλά ρε, εμείς δεν χωράμε και εσείς εδώ. Hello. Κάτσε λίγο το ρουδούνι. Ωραία, εδώ θα κάτσουμε. Και πάλι καλά που ήταν στα κατώτες είναι δίκαιο. Όλοι με μια μπύρα στο χέρι είναι εδώ πέρα. Με μπουκάλια ουίσκι, με μπύρες. Ας είμαστε σαμπάνια, αλλά δεν. Γιατί. Θα τη φέρουμε. Θα πάρουμε από εδώ πόντους. Α, οκ.